Άλλη μία είναι με έναν Ισπανό αντάρτη το 36 που πέφτει με το όπλο όσο που τον σκοτώνεται. Άλλη μία είναι με το Βίσμαρκ που παίρνει φωτιά στον αέρα. Λοιπόν, και ας πούμε η πιο ασήμαντη από όλες ήταν μια φωτογραφία με έναν τύπο ο οποίος ακουμπούσε ένα τοίχο και κάπνιζε, το θυμάμαι χαρακτηριστικά, πρόσεξα ακόμη και το τσιγάρο που είχε στο στόμα του, ήταν ένα πουράκι. Λέω σιγά τώρα τη φωτογραφία. Όταν όμως διάβασα τη λεζάντα, συγκλονίστηκα γιατί έλεγε ότι ο Φορτίνος Αμάνο, Μεξικανός επαναστάτης, γύρω στο 1912, καπνίζει το τελευταίο τσιγάρο πριν την εκτέλεσή του. Ο άνθρωπος ήταν στο απόσπασμα και βλέπουμε έναν άνθρωπο σε απόλυτη ειρήνη με τον εαυτό του και με το σύμπαν όλο. Περίμενε. Έχει κι άλλο. Οπότε όλο αυτό μου έφερε, ας πούμε, διάφορα στο μυαλό και στην πρώτη στροφή προσπαθώ να σκεφτώ τι μπορεί να σκεφτόταν ο Σαμάνο. Στη δεύτερη στροφή προσπαθώ να σκεφτώ τι σκεφτόταν κάποιος από αυτούς που ήταν στο εκτελεστικό απόσπασμα και στην τρίτη στροφή κάνω την υπέρβαση και προσπαθώ να σκεφτώ τι σκεφτόταν το τσιγάρο. Για να μπούμε στο κλίμα έχουμε μια εισαγωγή μεξικάνικη. Φορτίνος Αμάνο καπνίζει και σκέφτεται. Είμαι ότι δεν έζησα, είμαι η βροχή που θα έρθει να τον ζήσει άγνωστο γυναικών το κορμί, βράδυ στα κρεβάτια τους να στενάζουν ξαναμένες. Ποιος Αμάνος έφερε αυτή τη βροχή. Ο στρατιώτης με το όπλο σημαδεύει και σκέφτεται. Με μια κίνηση αυλή θα του κλέψω ό,τι έχει ζήσει. Είμαι ένας
σέρνονται όπως κάνω κι εγώ. Το τελευταίο τσιγάρο και εκείνο σκέφτομαι. Θα γίνω γέλιο να κρυφτώ σε παιδιά που ξεφαντώνω. Ο καιρός θα κάνετε ώσπου κάποιο απ' αυτά θα φωνάξει περνά. Κι όπως τα κοιτάει τις κάνες θα βρεθώ στα χείλη του σαν τσιγάρο ξανά.